μαθαίνει να έχει μια σχέση με το βιβλίο. Αν δεν υπήρχε το μυθιστόρημα, αυτός ο χώρος, ο πολύ ωραίος χώρος που είμαστε απόψε εδώ, δεν θα υπήρχε. Δεν θα υπήρχαν βιβλία, δεν θα υπήρχα εγώ, δεν θα υπήρχε ο γιγόντης μου, δεν θα είχατε κανένα λόγο να είστε εδώ. Θα μπορούσατε να κάτσετε κάπου έξω και να απολαμβάνετε τον καφέ σας. Ή να λέτε ιστορίες, όπως είπαμε προηγουμένως. Αυτό δεν το αντιλαμβανόμαστε συχνά. Και υπάρχουν άνθρωποι σήμερα που καταφέρονται εναντίον του μυθιστορήματος με διάφορους τρόπους. Μερικοί το απαξιώνουν. Χθες ήμουν παραδείγματος χάρη σε μια εκδήλωση στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Είχα απέναντί μου 5 ιστορικούς καθηγητές ιστορίας και μου έδιναν την εντύπωση, ρε παιδί μου, λέω, μορφωμένοι άνθρωποι. Και μου λέγανε τώρα ότι μυθιστόρημα παραμύθι. Λέω, από ποια πανεπιστήμια βγήκατε, συγγνώμη. Δηλαδή, εσείς που διδάσκετε στους ανθρώπους ιστορία, δεν ξέρετε ότι το μυθιστόρημα, η λογοτεχνία δεν είναι εργαλείο της ιστορίας, αλλά είναι συνομιλητής της ιστορίας. Αυτή η αίσθηση ότι πρέπει να απαξιώσουμε ότι το μυθιστόρημα είναι βιβλίο της παραλίας. Είναι ανάγνωσμα του περιπτέρου. Είναι ένα απαξιωμένο ανάγνωσμα, ανήκει σε ένα λαό ο οποίος, όπως είμαστε εμείς, ο οποίος δεν έχει επαφή με το παγκόσμιο γίγνεσθε, πνευματικό γίγνεσθε. Το μυθιστόρημα είναι μια μεγάλη ιστορία, ξεκινάει από τον Θερβάντες, ίσως ξεκινάει πολύ πιο πριν από τον Ηρόδοτο και τον Πλάτωνα, που στη μία περίπτωση έχουμε αυτό που λέμε ιστορικό, που λένε οι ειδικοί ιστορικό μυθιστόρημα, ένας όρος που εγώ δεν δέχομαι, ή το φιλοσοφικό μυθιστόρημα του Πλάτωνα. Και φτάνουμε μέχρι σήμερα σε αιώνες αφηγήσεων όπου πολλά καλά μυθιστορήματα εγκαταβιώνουν στα ράφια των βιβλιοπωλείων και των βιβλιοθηκών και στις προσωπικές μας βιβλιοθήκες. Αυτή η ωραία περιπέτεια της ανάγνωσης οφείλεται, την οφείλουμε και πρέπει να ευγνωμονούμε το μυθιστόρημα. Το μυθιστόρημα λοιπόν είναι μια τεράστια δεξαμενή, όπου πέρα από ιστορίες που αφηγούμαστε στον κόσμο, στους ανθρώπους γύρω μας, πέφτουν μέσα όλα τα ύδατα της γνώσης της εποχής. Δηλαδή, μιλάμε για την ιστορία, μιλάμε για την πολιτική, μιλάμε για την καθημερινότητα, μιλάμε για οτιδήποτε. Για τον έρωτα και κυρίως μιλάμε για την ανθρώπινη ύπαρξη. Αυτός είναι ο παρονομαστής, ο κοινός παρονομαστής της λογοτεχνίας, ο άνθρωπος. Επίσης, θέλω να σας πω ακόμα κάτι, ότι το μυθιστόρημα ενέπνευσε την 7η τέχνη. Δεν θα υπήρχε ποτέ κινηματογράφος αν δεν υπήρχε η δυνατότητα να αντιληφθεί κανείς ότι διαβάζοντας ένα βιβλίο, εκτιλήσεται μπροστά του ένα φιλμ, το οποίο το δημιουργεί η φαντασία του κάθε αναγνώστη. Ο κάθε αναγνώστης και ο ίδιος ο συγγραφέας, εγώ για να γράψω μια σκηνή από αυτές που ακούσατε προηγουμένως, τις βλέπω πρώτα με τη φαντασία μου. Αν δεν τις δω, δεν δω δηλαδή πώς κινείται ο άλλος, δεν τον αντιληφθώ με τις αισθήσεις μου, να ακούσω τι λέει με τον ήρωά του, δεν μπορώ να το γράψω. Θα είναι κάτι πλαστικό, θα είναι κάτι ψεύτικο. Αυτό που διαβάζετε εσείς ανακαλεί με τη σειρά του άλλες εικόνες που έχετε εσείς μέσα σας. Η διαδικασία αυτή πέρασε στον κινηματογράφο και πλέον στην οθόνη βλέπουμε προκατασκευασμένες εικόνες υψηλής αισθητικής αξίας, αλλά ταυτόχρονα είναι μια τυραννία του θεατή. Γιατί παρεμβαίνει ο σκηνοθέτης και του δίνει τις εικόνες που θέλει εκείνος. Αν σκεφτείτε ένα βιβλίο το οποίο έχετε διαβάσει και το δείτε μετά στην οθόνη, περνάτε από αυτό το στάδιο της απογοήτευσης, λέτε, παιδί μου, αλλιώς το είχα φανταστεί. Σίγουρα ο καθένας το φαντάζεται διαφορετικά. Και είναι λίγο μονοδιάστατος ο τρόπος με τον οποίο ο κινηματογράφος μεταφέρει ένα μυθιστόρημα στην μεγάλη οθόνη. Απ' την άλλη, βέβαια, ο κινηματογράφος έχει και αυτός τη δική του αξία, κανείς δεν μπορεί να την αμφισβητήσει σήμερα και είναι, θα έλεγα, η τέχνη που τρέχει πιο γρήγορα και πιο ζωντανά από όλες τις άλλες στην εποχή μας. Ίσως γιατί εμείς οι συγγραφείς, εντός εισαγωγικών καλοί συγγραφείς, εδώ και αρκετές δεκαετίες προσπαθήσαμε να βγάλουμε μόνοι μας τα μάτια μας. Δηλαδή, κάναμε το μυθιστόρημα ένα πράγμα δύσβατο πια, απρόσωπο. Δεν είναι το λαϊκό ανάγνωσμα. Πρέπει δηλαδή, νομίζουμε ότι αντλούμε αξία από την ακατανοησία. Να πάρεις ένα βιβλίο, δεν σας κρύβω ότι και εγώ πολλές φορές μπαίνω σε ένα βιβλίο και λέω τι λέει τώρα ο άνθρωπος. Δηλαδή, δεν υπάρχει
ούτε αρχή, ούτε μέση, ούτε τέλος. Πράγματα ακατανόητα που είναι στημένα, δεν υπάρχει, καταρχάς δεν υπάρχει περιβάλλον, δεν υπάρχει διάσταση. Είναι ανεικονικό, ένα περιβάλλον ανεικονικό, όπου δεν μπορείς να προσανατολιστείς. Διαβάζεις και λες, παιδί μου, τι είναι αυτό το πράγμα. Πέρα από το γεγονός, και το λέω και δεν το παίρνω πίσω, ότι στον 20ο αιώνα ανακαλύψαμε και το διανοούμενο. Δηλαδή, οι μεγάλοι συγγραφείς, που είναι πραγματικά μεγάλοι και ανυπέρβλητοι συγγραφείς, δηλαδή το 19ο αιώνα εμφανίστηκαν θηρία τα οποία δεν μπορεί να τα ξεπεράσει κανείς ποτέ. Οι μεγάλες δηλαδή αφηγήσεις του Μπαλζάκ, του Ντοστογιέφσκι, του Ντίκενς, του Τολστόι, δεν πρόκειται ποτέ να ξεπεραστούν από οποιονδήποτε. Και αυτοί οι άνθρωποι ζούσαν μια φυσιολογική ζωή, ήταν φυσιολογικοί άνθρωποι όπως είμαστε όλοι. Στον 20ο αιώνα κάποιοι ανακάλυψαν τον τύπο του διανοούμενου. Δηλαδή δεν είμαι απλώς ο άνθρωπος που σου αφηγούμε μια ιστορία, που σου γράφω ένα ωραίο βιβλίο. Αλλά γίνομαι μέλος ενός ιερατείου. Και γίνομαι ένας διανοούμενος πια. Και αρχίζει πλέον ο κόσμος, εγώ το καταλαβαίνω μερικές φορές μου λένε ο κόσμος δεν διαβάζει. Τι να διαβάσει. Όταν έχεις απέναντί σου έναν άνθρωπο ο οποίος σε τρομάζει, είναι απρόσιτος, ακατανόητος και έχει τον αέρα της υπεροχής και μια έπαρση ότι είναι κάποιος. Στην Ελλάδα το έχουμε πολύ, ο γιγαντισμός των πνευματικών ανθρώπων είναι απίστευτος. Βλέπεις φούσκες δηλαδή, οι οποίοι εμφανίζονται και τους ακούς και λες, και εγώ όταν τα πρώτα χρόνια της αθωότητάς μου της λογοτεχνικής είχα απλά σύμβολα, έλεγα ο τάδε, ο δίνα, φοβερός εκείνος. Στη συνέχεια το μόνο που έκανα είναι να αποκαθιλώνω τον ένα μετά τον άλλον. Διαβάζοντας τα έργα τους, αλλά και ακούγοντάς τους να μιλάνε μερικές φορές. Λες, αυτός ήταν που νόμιζα. Δεν είναι υποχρεωτικό κάποιος να μιλάει ωραία, δεν είναι υποχρεωτικό κάποιος να γράφει ωραία βιβλία. Και στο κάτω-κάτω, όπως είπαμε και το μεσημέρι, εγώ καταλαβαίνω όλους τους ανθρώπους που θέλουν να γράψουν και θέλουν να διεκδικήσουν ένα κομμάτι λογοτεχνικής δόξας, είναι απολύτως ανθρώπινο. Στο κάτω-κάτω, η αγωνία μας είναι να υπερβούμε το θάνατο. Και η λογοτεχνία είναι ένας τέτοιος τρόπος. Είναι ένα στοίχημα με την αθανασία στην πραγματικότητα. Δηλαδή λες, θα γράψω κάτι και μπορεί μετά από 150 χρόνια η φωνή μου μέσα από το βιβλίο να ακούγεται. Τι πιο ωραίο πράγμα και στο κάτω-κάτω τι πιο ανθρώπινο. Ένα είναι αυτό όμως, και άλλο είναι τώρα αυτό που έχει δημιουργηθεί και έχουμε τρομάξει τον κόσμο και δεν μπαίνει πια στη διαδικασία να διαβάσει βιβλία. Διαβάζει ίσως κάποια βιβλία που θεωρούνται εύπρεπτα και εντάξει, και εμείς τα απαξιώνουμε και λέμε σιγά τη λογοτεχνία. Αυτά τα βιβλία κάποια φορά διατηρούν και κάποιες αρετές από τα παλιά κλασικά μυθιστορήματα. Και ίσως αυτό είναι και το μυστικό που αρέσουν στον κόσμο. Όλη αυτή η κουβέντα που σας κάνω για το μυθιστόρημα, για τα βιβλία, για τους συγγραφείς, για τον κινηματογράφο και τη σχέση του με τη λογοτεχνία, εντάσσεται σε ένα ευρύτερο πλαίσιο προβληματισμών που έχω αναπτύξει τα τελευταία χρόνια και πιστεύω ότι η λογοτεχνία τελικά έχει μια χρηστική αξία. Δηλαδή, όλοι εμείς που είμαστε απόψε εδώ, κατά κάποιο τρόπο λιδωρούμαστε από την απουσία μιας ολόκληρης πόλης που αυτή τη στιγμή κάνει άλλα πράγματα. Και φαντάζομαι ότι πολλοί από αυτούς θα λένε θα περάσουν απ' έξω και θα πούνε μαζεύτηκαν 100 πυροβολημένοι σε ένα μέρος και ακούνε κάποιον ο οποίος λέει φούσκες. Έχει μια χρηστική αξία η λογοτεχνία. Δεν είναι τόσο απλό όσο, και δεν είναι και εύκολο να απαξιώσεις ένα τέτοιο κομμάτι της ανθρώπινης δραστηριότητας. Πέρα από το γεγονός, όπως σας είπα, ότι κανείς προλαμβάνει γνώσεις, δηλαδή από ένα βιβλίο σαν το Φιλνουάρ θα μάθετε τη μισή ευρωπαϊκή ιστορία με ένα πολύ εύκολο και συναρπαστικό τρόπο. Τι πιο, δηλαδή, μεγαλύτερο κέρδος εγώ δεν βρίσκω. Να μπορείς, και δεν λέω για το Φιλνουάρ μόνο, από βιβλία δηλαδή, να μπορείς να μάθεις κάτι το οποίο εγγενώς δεν είναι εύκολο. Δηλαδή, ο μέσος άνθρωπος είναι ένα πεπερασμένο όντα. Όλοι είμαστε πεπερασμένα όντα. Οι γνώσεις που έχουμε δεν προλαβαίνουμε στη διάρκεια μιας ζωής να μάθουμε τα πάντα και στο κάτω-κάτω έχουμε και ένα σωρό άλλα πράγματα να κάνουμε. Δεν είναι μόνο να διαβάζουμε και να αποφυσαυρίζουμε γνώσεις ή να σκεφτόμαστε. Η ζωή τρέχει, οι υποχρεώσεις τρέχουν. Θυμάμαι που έλεγε ο Επίκουρος ότι φιλοσοφούμε, αλλά ταυτόχρονα κοιτάμε και τις δουλειές μας. Και αυτό είναι μεγάλη κουβέντα. Άρα λοιπόν, μέσα από ένα μυθιστόρημα παίρνει κανείς γνώσεις έτοιμες και απλουστευμένες, ούτως ώστε να έχει μια επάρκεια και μια γενική άποψη του τι συμβαίνει βέβαια. Αλλά εκτός αυτού, νομίζω ότι καμιά φορά με ρωτάει η κόρη μου,
οι κόρες μου μάλλον με ρωτούν γιατί να διαβάζουν τώρα βιβλία. Τώρα. Εντάξει,